Λοιπόν, η πρώτη ερώτηση είναι τι ακριβώς παρουσιάζετε τώρα, τι έκθεση παρουσιάζετε? Παρουσιάζουμε την Άλλα Ντεγκά, μια Ιρανίδα καλλιτέχνη γύρω στα 30, η οποία είναι πολύ ταλαντούχα και προσπαθεί να δώσει λίγο την, πώς να το πω, το τι συμβαίνει στη χώρα της αυτή τη στιγμή και κυρίως από τη γυναικεία της πλευρά. Δηλαδή θέλει να δείξει πώς είναι οι γυναίκες στο Ιράν τη σημερινή εποχή. Πώς τη βρήκατε, πώς την επιλέξατε? Τη γνωρίζουμε μέσω του curator της έκθεσης, που είναι και αυτός Ιρανός, ο Βαλί Μαχλούτζη. Και τι είδους έργα κάνει? Ζωγραφικά που έχουν σχέση με τον άνθρωπο. Αυτή η έκθεση πότε ξεκινάει? Ξεκινάει 4 Φεβρουαρίου και θα μείνει μέχρι τις 5 Μαρτίου.